Νομίζω αυτό το πούμε όρθιοι. Γιατί είναι αρχαία τραγωδία. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό πρέπει να το πούμε όρθιοι. Όρθιοι θα πούμε αυτό. Τον Πλάτωνα. Όχι. Ακάθιστος ύμνος. Οπωσδήποτε. Είναι με το επόμενο. Αυτό λέει ακάθιστος ύμνος. Έτσι, οπότε αφού είναι ακάθιστος, ωραία, σωστά. Λοιπόν, πήγαμε και πάμε τον ύμνο στον έρωτα. Σοφοκλής, Αντιγόνη, έτσι, 5ος αιώνας π.Χ. Απ' την άλλη μεριά της Ακρόπολης ήταν η παράσταση εκεί κάτω από το Πλάτωνα. Πήγαμε. Πάμε. 1, 2, 3. Έρος ανήκατε μάχαν, έρος ως εκτίμαση πλήκτης. Ως μαλακές παριές νεάνιδος ενικέδης. Κοιτάζει υπερπόντιος εν τα χρονόμης αυλές. Και σου τα θανάτων φύξιμο σου δεις, ούτα μερίων σε ανθρώπων. Ο δέχον μέμεινεν. Άλλη μια φορά. Τώρα θέλουμε και την Αταλία μαζί. Αγάπη αξίζει και 3 φορά. Πάμε. Πήγαμε. Έρος ανήκατε μάχαν, έρος ως εκτίμαση πίπτης, ως εν μαλακές παρέες νεάνιδος ενικέδης. Κοιτάζει υπερπόντιος εν τα χρονόμης αυλές. Και σου τα θανάτων φύξιμο σου δεις, ούτα μερίων σε ανθρώπων. Ο δέχον μέμεινεν. Είστε πολύ ωραίοι. Πήγαμε για τον ακάθιστο ύμνο. Ναι. Χαιρετισμοί.